Είμαστε στο hangout του protecon.gr και κάνουμε μια εκπομπή για τις εκλογές του Μαΐου 2012. Μαζί μας είναι η κυρία Μαριλίζα Ξενογιαννακοπούλου, υποψήφια βουλευτής στη Β' Αθηνών του ΠΑΣΟΚ, και ο κύριος Ανδρέας Ψυχάρης, υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στην Α' Αθηνών, ελπίζω να μην κάνω λάθος, στις εκλογικές περιφέρειες. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας καταρχήν και χρόνια πολλά. Η χώρα διαρκώς μεταρρυθμίζεται, αλλά δύσκολα αλλάζει. Τη δεκαετία του 80 είχαμε το αίτημα της αλλαγής. Από τη δεκαετία του 90, τα τελευταία 20 χρόνια δηλαδή, έχουμε ένα μόνιμο αίτημα στην πολιτική ζωή του τόπου, που είναι το αίτημα των μεταρρυθμίσεων. Γιατί δεν προωθήθηκαν οι μεταρρυθμίσεις που όλοι θεωρούμε ότι η χώρα χρειαζόταν? Δηλαδή, ότι για παράδειγμα, όταν σύμφωνα με την έκθεση της Τραπέζης της Ελλάδος, η Ελλάδα, ο ρυθμός απόδοσης του ΦΠΑ, αν ήταν στο μέσο όρο του ρυθμού απόδοσης των χωρών του ΟΣΑ, η Ελλάδα θα εισέπρατε 10 δισεκατομμύρια ευρώ περισσότερα. Δηλαδή, αν οι φοροεισπρακτικοί μας μηχανισμοί είναι απαθλιωμένοι, τι είναι αυτό το οποίο απέτρεψε στα δύο κόμματα εξουσίας, τα 30 χρόνια τα οποία κυβερνούν, να συγκροτήσουν ένα στοιχειωδώς λειτουργικό κράτος? Κύριε Ξενογιαννακοπούλου, θα ήθελα λίγο να έχω τη διάγνωσή σας εν συντομία. Καταρχάς, τα πράγματα δεν είναι μαύρο-άσπρο. Δηλαδή, δεν πρέπει να ισοπεδώσουμε μία περίοδο της μεταπολίτευσης που είδαμε μία πρωτόγνωρη ευημερία στη χώρα μας. Είδαμε να υπάρχει περιφερειακή ανάπτυξη, είδαμε πραγματικά ο κόσμος να έχει πολύ περισσότερες δυνατότητες δουλειάς και προοπτικής. Ταυτόχρονα όμως, αυτή η ευημερία είχε και τις εύκολες πλευρές της. Δηλαδή, όταν είχαμε, να πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, τα πολλά κονδύλια των κοινοτικών πλαισίων στήριξης ή του ΕΣΠΑ στη συνέχεια. Δεν έγινε πάντα η καλύτερη δυνατή αξιοποίησή τους. Δεν έγινε εγκαίρως η διοικητική μεταρρύθμιση, όπως είπατε, προκειμένου να λειτουργούν αποτελεσματικά οι μηχανισμοί, οι φοροεισπρακτικοί και γενικώς οι μηχανισμοί του κράτους. Πάρα πολλοί λόγοι γι' αυτό, πάρα πολλές παθογένειες που συμπληρώνουμε τώρα. Έχετε θητεύσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξέρετε τι σημαίνει ένα στοιχειωδώς λειτουργικό ευρωπαϊκό κράτος. Μια από η κατάντια της χώρας μας, νομίζω, συνοψίζεται μεταξύ άλλων στο γεγονός ότι έχουμε ένα κράτος σχεδόν τριτοκοσμικού τύπου σε ό,τι αφορά τουλάχιστον τη συλλογή των φόρων. Γιατί έπρεπε να χρεοκοπήσει η χώρα για να το καταλάβουμε αυτό? Καταρχάς, εγώ είπα εξ αρχής ότι δεν είναι μαύρο-άσπρο, με την έννοια ότι γίνανε και πάρα πολλά βήματα αυτά τα 40 χρόνια. Θυμηθούμε πώς ήταν η Ελλάδα το 70 και στις αρχές του 80. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να πούμε ότι επελέγηκε την τελευταία δεκαετία δυστυχώς για ένα πρότυπο ανάπτυξης το οποίο βασίστηκε πάρα πολύ στον καταναλωτισμό. Επίσης, όσον αφορά τη δημόσια διοίκηση, πρέπει να πούμε ότι υπήρχε και πελατειακή αντίληψη πάρα πολλές φορές. Δεν υπήρχε η λογική του να υπάρχει συνεχώς μια διαδικασία εξυγχρονισμού και αποτελεσματικότητας, αξιολόγησης. Όλα αυτά τα πληρώνουμε τώρα. Ας μείνουμε εδώ, κύριε Ψυχάρη. Ξέρετε, εγώ το βλέπω κάπως διαφορετικά. Εγώ θεωρώ ότι οι νόμοι στο κράτος υπάρχουν. Το πρόβλημα είναι ότι δεν εφαρμόζονται οι νόμοι. Και δεν εφαρμόζονται οι νόμοι διότι είτε οι πολιτικοί δεν μπορούν ή δεν θέλουν, και οι ανώτεροι κρατικοί λειτουργοί δεν εφαρμόζουν και αυτοί τους νόμους. Λοιπόν, δεν είναι πρόβλημα να κάνουμε σε ορισμένα πράγματα τουλάχιστον καινούριους νόμους, πρέπει να εφαρμόσουμε τους υφιστάμενους. Και αν πάρουμε το Υπουργείο Εξωτερικών για παράδειγμα, όχι μόνο τα τελευταία 2 χρόνια, αλλά ας περιοριστούμε στα τελευταία 2 χρόνια, δεν έχουν εφαρμοστεί καθόλου οι νόμοι. Δυστυχώς. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Διότι οι άνθρωποι του οποίου το διοικούσαν δεν ήταν ικανοί να το κάνουν. Και μιλάω όχι μόνο για πολιτικούς, μιλάω και για τους ανώτερους διπλωματικούς υπαλλήλους, οι οποίοι δεν τήρησαν τους νόμους. Να σας θυμίσω όμως ότι ένας από τους διεκδικητές της ηγεσίας του κόμματός σας, ο κ. Ψωμιάδης, πρώην νομάρχης Θεσσαλονίκης, καταδικάστηκε από δικαστήριο για το θέμα της παράβασης καθήκοντος. Και σας θυμίζω ότι στελέχη του κόμματός σας, προεξάρχοντος του Προέδρου του κ. Σαμαρά και του κ. Μιχελάκη και άλλων βουλευτών, μίλησαν για δικαστικό πραξικόπημα. Δηλαδή, έχουμε να κάνουμε εφαρμογή νόμου, η δικαιοσύνη αποφαίνεται για ένα προβεβλημένο στέλεχό σας και το κόμμα σας, αντί να θεωρήσει αυτονόητο ότι οι νόμοι πρέπει να εφαρμόζονται και δεν κάνουμε καμία συζήτηση από αυτό, τι το κάνατε? Το κόμμα μας πάντα λέει ότι η δικαιοσύνη πρέπει να είναι ανεξάρτητη και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα εφόσον αποδεχτεί κάτι να γίνει. Ναι, αλλά εσείς τον υπερασπίσατε. Ο κύριος Καμένος τότε ήταν βουλευτής σας και έλεγε για δικαστικό πραξικόπημα. Ο κύριος Μιχαλάκης ο κύριος Καμένος, δεν είμαστε τρίτοι με τον κύριο Καμένο, και αν θέλετε κάτι για τον κύριο Καμένο μπορεί να το ρωτήσετε. Είναι πέρα από πρόσωπα. Το κόμμα σας και αντιστοίχως και στην περίπτωση. Το κόμμα πάντα θέλει να τηρείται ο νόμος, και γι' αυτό μάλιστα
και ο πρόεδρος, ο κ. Σαμαράς, έχει προτείνει διάφορα θέματα, τα οποία μπορούν, όπως για παράδειγμα το υπόθεν έσχεση, να εφαρμόσει το υπόθεν έσχεση του 2014. Είπατε ότι πράγματι πολλές φορές δεν εφαρμόζονται οι νόμοι και παράγονται πολλά προβλήματα. Δηλαδή, μια στοιχειώδη συνθήκη για να λειτουργήσει μια σύγχρονη κοινωνία είναι η εφαρμογή των νόμων. Έχουμε λοιπόν ένα νόμο για τα πανεπιστήμια, ο οποίος δεν εφαρμόζεται καθ' υπόδειξη μετά από απόφαση του Υπουργού Παιδείας, τον οποίο υπέδειξε το κόμμα σας. Δεν είδα τη Νέα Δημοκρατία να ζητήσει την παραίτηση του κ. Μπαμπινιώτη, καθότι επέλεξε να μην εφαρμόσει τον νόμο Διαμαντοπούλου για τα πανεπιστήμια. Η κυβέρνηση Παπαδήμου είχε δύο πρόσωπα. Ήταν πετυχημένη όσον αφορά τον στόχο, τον σκοπό τον οποίο τη συστάσαμε, δηλαδή ότι ανταλλαγή PSI και την Διανοητική Σύμβαση, αλλά πέτυχε παταγωδώς στα θέματα της καθημερινότητας και εφαρμογής του νόμου. Σαφέστατα. Λοιπόν, σαφέστατα δεν μπορεί όταν η Βουλή με 250-251 βουλευτές, δεν θυμάμαι πόσοι ήταν, αλλά με μια μεγάλη πλειοψηφία λέει να εφαρμοστεί ένας νόμος, ψηφίζουν νόμο και να εφαρμόζεται. Αυτό είναι απαράδεκτο. Σας ερωτώ λοιπόν, τα κόμματά σας έχουν σχέδιο στη δημόσια διοίκηση τα υπουργεία να τα διοικούν γενικοί γραμματείς, στελέχη της διοίκησης? Καταρχάς, να αναφέρω ότι για τους γενικούς διευθυντές πλέον υπάρχει μια θεσμοθετημένη διαδικασία ανοιχτής πρόσκλησης. Πράγματι. Και μια αξιολόγηση. Ξέρετε ότι δώσαμε μάχη προκειμένου το ΑΣΕΠ να είναι πραγματικά ο κυρίαρχος θεσμός γύρω από όλα αυτά τα ζητήματα. Μιλάω για τους γενικούς γραμματείς όμως, κύριε Ξενογεννακοπούλου. Θα έρθω σε αυτό. Θέλω να πω και κάτι, γιατί ξέρετε, πολλές φορές πρέπει να κοιτάμε και την πραγματικότητα. Μας ρωτάνε πολλές φορές γιατί στην Ελλάδα έχουμε τόσο πολυπληθείς κυβερνήσεις. Ξέρετε ότι ένας από τους λόγους είναι ότι οι αδυναμίες της δημόσιας διοίκησης απαιτούν να υπάρχουν περισσότερα πολιτικά πρόσωπα προκειμένου να ασκηθεί τελικά η διακυβέρνηση της χώρας. Αυτό λοιπόν είναι μια άλλη παθογένεια. Όσο πιο αποτελεσματική θα γίνεται η δημόσια διοίκηση, και εκεί να συμφωνήσω μαζί σας ότι έχει ενδιαφέρον να δούμε στο μέλλον ενδεχομένως και κάποιες θέσεις μονίμων υπηρεσιακών, να τους πούμε ειδικούς γραμματείς, να τους πούμε γενικούς γραμματείς, είναι κάτι ενδιαφέρον. Και είναι δεν κάτι... το προτείνετε όμως, το κόμμα σας δεν το έχει προτείνει. Το 80% των στελεχών που διορίστηκαν με το OpenGov είναι στελέχη του κόμματός σας ή φίλοι του πρωθυπουργικού κύκλου. Αυτό είναι άδικο και ισοπεδωτικό. Όχι, δεν είναι καθόλου άδικο ούτε ισοπεδωτικό. Να τους πάρουμε έναν. Ο κ. Παπανδρέου δεν έχει διορίσει φίλος του. Αυτό μου λέτε. Είπα κάτι διαφορετικό, κύριε Ψυχάρη. Είπα ότι η δημοκρατία δεν απαγορεύεται σε κανέναν και φαντάζομαι και ο κύριος Σαμαράς έχει τους προσωπικούς του συνεργάτες και δεν θα πει επειδή κάποιος είναι φίλος του ότι δεν μπορεί ταυτόχρονα να είναι συνεργάτης. Αυτό είναι σωστό. Αλλά μια την επόμενη μέρα θέλει κανείς να το πει. Θα σας απαντήσω. Εγώ δεν έχω καμιά αντίρρηση να διορίζει όποιον θέλει. Εντάξει, φτάνει να παίρνει πολιτικό κόστος. Το κόμμα μας, ο κ. Σαμαράς, έχει πει ότι προτείνει μόνιμους υφυπουργούς ώστε να σταματήσει αυτό το πράγμα, στο να μην υπάρχει μία συνέχεια στο κράτος και να μειωθεί η πολιτική στελέχωση. Να μην υπάρχουν τόσοι πολλοί υπουργοί. Αλλά η ευθύνη πάντα θα είναι ενός υπουργού. Δεν θα είναι του μόνιμου υφυπουργού που λέμε εμείς, ενός μόνιμου γενικού γραμματεία. Πρέπει τα στελέχη που ανεβαίνουν στην ιεραρχία να κρίνονται σωστά, βάσει ικανοτήτων και όχι βάσει ούτε μέσου ούτε αρχαιότητος. Η δημόσια διοίκηση μπορεί να διορθωθεί πολύ εύκολα εάν αξιοποιούνται κατάλληλα τα στελέχη. Και επίσης τα κακά στελέχη να τιμωρούνται. Κυρία Ξενογεννακοπούλου, συγγνώμη, ως Υπουργός Υγείας διορίσατε διοικητές νοσοκομείων, εκ των οποίων πάρα πολλοί ήταν άνθρωποι του κόμματός σας. Σας απάντησα και πριν και σας είπα ότι το να είσαι στέλεχος του Πασόκ δεν σημαίνει ότι δεν έχεις δικαίωμα να υποβάλεις τα χαρτιά σου. Όχι, με συγχωρείτε, αλλά δεν σταδιοδρομείς. Το στέλεχος του Πασόκ, ο κύριος Σπυρόπουλος του ΙΚΑ, δεν σταδιοδρομεί στη διοίκηση μεγάλων δημόσιων οργανισμών. Γι' αυτό και ό,τι οι συνέπειες της όποιας κακής διοίκησης του δεν θα υποστεί καμία. Το πρόβλημα, τα στελέχη του κόμματός σας δεν έχουν καμία σχέση να διοικούν νοσοκομεία και κρατικούς οργανισμούς. Αυτό ως Ευρωπαία πολίτης πρέπει να το ξέρετε καλύτερα από μένα. Θα σας πω λοιπόν ότι καταρχάς για τα νοσοκομεία που τουλάχιστον μπορώ να απαντήσω, πρέπει να σας πω ότι οι περισσότεροι είχαν εμπειρία από το χώρο της υγείας ή χώρο του management και της διοίκησης. Και μάλιστα αυτό αποδείχτηκε γιατί και στη συνέχεια και μετά τον ασχηματισμό οι περισσότεροι παραμείναν στη θέση τους και έχουν και πολύ συγκεκριμένα αποτελέσματα μείωση των δαπανών της υγείας. Ορισμένοι παραμείναν στη θέση τους, μισό λεπτό. Ορισμένοι παραμείναν στη θέση τους διότι υπήρχε βέτο από το κόμμα σας να μην φύγουν.
μέχρι το 2009 κυβερνούσε η Νέα Δημοκρατία. Το Πασόκ από τα τελευταία 31 χρόνια κυβέρνησε περίπου 24 χρόνια. Και άλλα περίπου 7 χρόνια η Νέα Δημοκρατία. Η θητεία σας, το ρέκορντ και των δύο κομμάτων έχει αποδείξει ότι αυτά, κυρία Ξενογεννακοπούλου, δεν ισχύουν. Κυβερνήσατε κομματοκρατικά, πελατειακά. Γιατί εγώ ως πολίτης, φορολογούμενος πολίτης, πρέπει να πιστέψω τα δύο κόμματα εξουσίας ότι δεν θα συνεχίσετε το ίδιο βιολί και στο μέλλον? Καταρχάς, εγώ να απαντήσω για το Πασόκ και να πω ότι αν στα τελευταία 40 χρόνια έχουν γίνει κάποιες μεγάλες θεσμικές αλλαγές στη χώρα. Δεν μιλάω για θεσμικές αλλαγές, μιλάω για κομματοκρατική διοίκηση. Έχει σημασία, γιατί οι θεσμικές αλλαγές έχουν να κάνουν από το ΑΣΕΠ και τη διαφάνεια μέχρι συγκεκριμένους θεσμούς. Το οποίο το ΑΣΕΠ το υπονομεύσατε συστηματικά με 80 τροπολογίες. Δημόσια διοίκηση, αυτό έχει να γίνει σε πολύ μεγάλο βαθμό από τις πρωτοβουλίες του Πασόκ. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπήρξαν λάθη, αδυναμίες και προβλήματα. Προς Θεού, μακριά από μένα. Ναι, γιατί να σας πιστέψω όμως εγώ? Γιατί πρέπει να εμπιστευτείτε? Εμένα προσωπικά, εγώ δουλεύω. Όχι προσωπικά, κύριε Ψυχάρη, μιλάω για το κόμμα σας. Τη μεγαλύτερη ευθύνη για αυτά που έχουν γίνει, εγώ συμφωνώ και τα δύο κόμματα έχουν κάνει λάθη. Αλλά το Πασόκ τα τελευταία 2,5 χρόνια έχει κάνει εγκλήματα. Εμείς φέρουμε πολύ μικρότερη ευθύνη για ό,τι έχει γίνει. Από εκεί και πέρα, εμείς έχουμε δει τα λάθη μας, έχουμε κάνει αυτοκριτική μας, αλλά θεωρούμε ότι εμείς μπορούμε να τα διορθώσουμε. Το κόμμα το δικό μας πάντα έχει κάνει, γιατί λέει για τις θεσμικές αλλαγές και ο Υπουργός, αλλά εγώ λέω το εξής, ότι όλες τις μεγάλες κινήσεις έχουμε κάνει εμείς. Και από εκεί και πέρα, εμείς ξέρουμε να διοικούμε καλύτερα και ο Πρόεδρος έχει βάλει και νέα πρόσωπα μπροστά, τα οποία γνωρίζουν πώς μπορεί να ασκηθεί η διοίκηση και πώς να γίνει. Να ζω παράδειγμα με εμένα, εγώ γνωρίζω 20 χρόνια στο δημόσιο και έχω δει τα λάθη που έχουν γίνει και εγώ είμαι σίγουρος δεν θα τα επαναλάβω αυτά τα λάθη. Πρώτα τη Βουλή θα διορθώσει, πρώτα τους πολιτικούς. Η διαφάνεια που θα υπάρχει πρώτα για τα υπουργικά γραφεία, για το πόθεν έσχεση των υπουργών και των βουλευτών και από το 1974 και πέρα όσοι έχουν κυβερνήσει. Να αλλάξει ο νόμος ευθύνης των υπουργών. Να μην καλύπτεται κάποιος όπως ο κ. Τσαχωτζόγλου, για παράδειγμα, από την παραγραφή. Δεν είναι δυνατόν να πηγαίνει ως υπεράσπιση αν υπάρχει παραγραφή. Τον κύριο Παυλίδη, κύριε Ψυχάρη, τον κύριο Παυλίδη τον αθώωσε το κόμμα σας. Σας επαναλαμβάνω ότι εγώ θεωρώ οποιοσδήποτε έχει κάνει οποιοδήποτε έγκλημα να μην υπάρχει ποτέ παραγραφή. Η δική μου θέση είναι εξής. Ποτέ παραγραφή, ποτέ. Είναι σαφές. Εγώ θέλω να τονίσω ότι τη διαχρονία των φαινομένων. Μακάρι να ήταν μόνο το Πασόκ ή μόνο η Νέα Δημοκρατία. Το δράμα της χώρας είναι ότι και τα δύο μεγάλα κόμματα, όταν ήταν στην εξουσία, ενήργησαν με πανομοιότυπο τρόπο σε κρίσιμες καταστάσεις. Υπάρχει, επαναλαμβάνω όμως, άλλο τα λάθη που κάναμε εμείς ως κυβέρνηση, γιατί κάναμε και λάθη, ουδής λάθος, και άλλο τα εγκλήματα που έκανε το Πασόκ τα τελευταία 2,5 χρόνια. Τα εγκλήματα που έκανε. Αυτή τη στιγμή μας έχει βάλει να είμαστε ο τελευταίος προχώρης αμάξης σε όλη την Ευρώπη. Λόγω του κ. Παπανδρέου και του κ. Βενιζέλου. Για τον κύριο Παπανδρέου, θέλω να πω μια φράση δικαιοσύνης. Δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε ότι η συμφωνία της 26ης Οκτωβρίου, η οποία ήταν η βάση για να γίνει το PSI και να μπορούμε τώρα να λέμε ότι μπαίνουμε σε μια νέα φάση βιωσιμότητας εξυπηρέτησης του χρέους, ήταν αποτέλεσμα της διαπραγμάτευσης που έκανε ο Γιώργος Παπανδρέου ως Πρωθυπουργός και ο Βαγγέλης Βενιζέλος ως Αντιπρόεδρος. Και γυρίσανε πίσω και την τροπήλησαν. Η ιστορία πρέπει να είναι. Όχι, να είστε εσείς δίκαιοι, με συγχωρείτε. Μπορούμε να οικοδομήσουμε καλύτερα το μέλλον. Ακούστε με όμως, το πήγαν στις κάνες και ξεφτυλίστηκε η Ελλάδα από την πάσα του δημοψήφισμα. Συμφωνείτε με το δημοψήφισμα? Συμφωνείτε με το δημοψήφισμα? Εγώ, κοιτάξτε, για το δημοψήφισμα καταρχήν, πιστεύω πραγματικά ότι σαν διαδικασία είναι μια διαδικασία ευρωπαϊκή. Όχι. Αν συμφωνείτε, αν το είχε πει, με συγχωρείτε. Στην στιγμή δημιούργησε πρόβλημα, είναι σαφές. Θα έλεγα να το κλείσουμε εδώ. Ολοκληρώσαμε την ενότητα που ήθελα εγώ να συζητήσουμε κράτος, διοίκηση, μεταρρυθμίσεις. Βεβαίως, πάρα πολλά θέματα τα αφήσαμε χωρίς να τα έχουμε συζητήσει ή θίξει καν, αλλά αυτά μια επόμενη φορά. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας στο Hangout του Πρότεγον και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Να είστε καλά.